παιδιών που είναι πίσω. Και όλοι αυτοί θέλουν να βοηθήσουν να πάμε αυτόν τον τόπο μας, εδώ που ζούμε και μεγαλώνουν τα παιδιά μας, μεγαλώσαν οι γονείς μας, οι παππούδες μας, να το πάμε ακόμα πιο μπροστά. Να το κάνουμε γνωστό ακόμα πιο μακριά. Για τις δράσεις του Συλλόγου θα σας ενημερώσει ο Αντιπρόεδρος του Συλλόγου, ο Θάνος Αργύρης. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί συμφοριανοί, Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε τον Όμηρο, τον πολιτιστικό σύλλογο του χωριού μας. Το σύλλογο που ιδρύθηκε το 1980 και η συμβολή του στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας υπήρξε πολύπλευρη και πολυπίκυλη για αρκετά χρόνια. Οι παλαιότεροι από εσάς θυμάστε θεατρικές παραστάσεις, σκέτς, χορευτικά, χοροϊσπερίδες και άλλες εκδηλώσεις στην κατάμεση πλατεία του Αγίου Νικολάου με την ευκαιρία των εορτών. Ποιος από εσάς δεν θυμάται τα πολεγόητικα ληστεία του 1981, το Χρυσό Κουφέτο το 1996 και πολλές άλλες αποκριάτικες εκδηλώσεις ξεκαρδιστικές. Και όχι μόνο. Τι να πρωτοτιμηθεί κανείς. Δυστυχώς όμως τα τελευταία 13 χρόνια ο Σύλλογος αδρανοποιήθηκε με αποτέλεσμα να μετατραπεί σε ένα σωματείο χωρίς πολιτιστική δράση. Έτσι και εμείς, μια παρέα νεαρών, αναλάβαμε την επανίδρυση του αγαπημένου μας συλλόγου. Αφορμή στάθηκε η διαδικτυακή ομάδα του χωριού μας στο Facebook, στην οποία έως σήμερα είναι και γραμμένα περίπου 1300 μέλη, με λιδιώτες από όλη την Ιφίλιο. Από Αυστραλία, Αμερική, Καναδά, Γερμανία, Αγγλία, όλοι οι συγγενείς στο εξωτερικό καθημερινά επισκέπτονται ηλεκτρονικά το χωριό μας.